Φίλοι μου, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ακόμα βιντεάκι στο κανάλι μου Chris. Να κάνουμε ακόμα ένα παράδοσιακό ξύρισμα σε γένια αρκετά. Περίπου μια εβδομάδα πρέπει να είναι τα γένια αυτά. 6 μέρες σίγουρα. Βασικά πρέπει να είναι 5 μέρες. 5-6 μέρες. Πρέπει να στείλω γαλέγες και να περνάτε καλά την καθημερινότητά σας. Στο σημερινό βιντεάκι θα κάνουμε ένα συγκριτικό μηχανών, γιατί ξέρετε όταν την χάνει και μου δίνετε ευκαιρία να τα κάνω, μου αρέσει πάρα πολύ και για μένα. Ελπίζω να ευχαριστούν και εσάς και να βοηθάνε. Ξεκινάμε και λέμε τον εξοπλισμό. Όσον αφορά τον εξοπλισμό μας, θα σβήσουμε με Unscented BBS. Δεν έχει νόημα να το ανοίξω γιατί το άρωμα δεν υπάρχει, δεν έχει ένα ουδέτερο άρωμα. Είναι ο πνεύματος. Πινέλο, αν και είναι λίγο ρίσκο να το κάνω live, αλλά θα το δοκιμάσω, όχι για το πινέλο, για το σαπούνι. Θα βάλω τη Sumo, είχα δείξει και δεν είχα δείξει βασικά, έχω κάνει κι άλλο μια άλλη χρήση από ένα άλλο πινέλο τη Sumo. Είναι ο ST1 ο Bulb, 27 Note, 28 κάπου εκεί, είναι γεμάτος, πολύ φορταστικός, φορτώνει πολύ υλικό, αλλά δουλεύει πολύ ωραία στο πρόσωπο. Στο σαπούνι θα έχουμε από Hugs Dark Side, Osiris βάση. Μέσα είναι, όπως βλέπετε, το έχω λιώσει λίγο. Παιδιά, το άρωμα του είναι φανταστικό. Είναι ένα άρωμα, θα σας διαβάσω και θα καταλάβετε, βέβαια δεν ξαναβγαίνει αυτό το σαπούνι ο κωδικός. Όσον αφορά τις νότες γενικά, κορυφή έχει λεβάντα, grapefruit, καφέ, μαύρο σοκολάτα και ρούνι. Στη μεσαία νότα έχει καραμέλα, ζαχαροκάλαμο και στη βάση έχει αμυγδάλο και σανταλόξυλο. Εντάξει, τώρα μέσα δεν έχει νόημα να το βάλω το κείμενο, γράφει μέσα Hugs τι θέλει να παραπέμψει. Είναι ένα σκοτεινό άρωμα, σου βγάζει πολύ την σοκολάτα μαζί με την καραμέλα, μαζί με τον καφέ. Είναι ιδιαίτερο, αλλά όταν βραχεί βγαίνει και η λεβάντα μπροστά, θα το δούμε και μετά. Κρίμα που σταματάει και δεν ξαναβγαίνει. Αξίζει. Είναι στην Osiris βάση, στη Vegan, όπου να πούμε λίγο για την Vegan βάση, την Osiris, από πού εμπνεύστηκε η Hugs το όνομα. Ουσιαστικά το εμπνευστήκαν από έναν Αιγυπτιακό θεό, τον Osiris ή Osiris, πείτε το ξέρετε, ο οποίος είναι γνωστός στην αρχαία Αιγυπτιακή θρησκεία ως ο θεός της γονιμότητας, της γεωργίας, της μεταθάνατον ζωής, των νεκρών, της Ανάστασης της ζωής και της βλάστησης. Ο Osiris ήταν, λέει, ο πρώτος που έμαθε στους αρχαίους Αιγύπτιους να τρώνε χορτοφαγικά τρόφιμα, και γι' αυτό και η vegan έκδοση του σαπουνιού. Να προσθέσουμε λίγο ότι μέσα υπάρχει βούτυρο σπόρων μουρου-μουρου, το έχουμε δει κι αλλού, έλαιος σπόρων χοχόμπα και έλαιο από πυρήνα βέρη κοκκού, με διάφορες βιταμίνες και καταπραγητικές δράσεις. Συγκριτικό μηχανών. Persona στην πρώτη χρήση και The Big Battle είναι μία mid-range κατηγορία μηχανών στα 27 ευρώ εκαστός. Μιλάμε για Razorrock Mentor και Razorrock Mission, και οι δύο τοποθετημένες πάνω σε μια λαβή HD. Εργονομική λαβούλα, πολύ ωραία. Να δούμε τι θα δούμε. Εντάξει, όσον αφορά τις κεφαλές, ίσως παρατηρούμε ότι η Mentor είναι πιο επιθετική. Οι εκθέσεις βέβαια, άμα δείτε, πάνω κάτω ίδιες είναι. Δεν είναι ότι έχει λιγότερη έκθεση μία από την άλλη. Αυτή είναι αντίγραφο, ας το πούμε, όχι αντίγραφο. Υπάρχει και η Edwin Jacket 89, υπάρχει η Muley R89 που μοιάζουν πάρα πολύ. Βέβαια έχουν πει ότι είναι πολύ πιο επιθετική η Mission από τις υπόλοιπες δύο. Εγώ αυτή που είχα δοκιμάσει δεν είχα τρελαθεί τότε που έκανα τα συγκριτικά με τις Razorrock. Οπότε, παιδιά, φορτώνουμε και ξεκινάμε να δούμε. Λοιπόν, 15 δευτερόλεπτα πήρα αυτή την ποσότητα από το Hugs, αυτό που λέει και ο κατασκευαστής. Τώρα άμα δω τη σκούρα,
Όπως καταλαβαίνετε, με τόσα γένια και τέτοιο πινέλο θα φορτώσω κι άλλο. Θα μείνω εδώ και όντως ήθελε λίγο παραπάνω, γιατί κατά τα ψέματα το πινέλο είναι μεγάλο. Οπότε θέλουμε και υλικό. Τώρα μάλιστα. Απλά παίζει ρόλο, παιδιά, με το τι πινέλα θα δουλέψεις. Γενικά. Επειδή μιλάμε για ένα πινέλο, κοιτάξτε πώς έχει χτιστεί γενικώς η δομή. Και επειδή εδώ μιλάμε για ένα πινέλο που έχει πολύ όγκο και τρίχα, καλό είναι να παίρνεις παρασπόμενο υλικό. Θα μου πεις τώρα, όλα αυτά τα σαπούνια είναι πολύ μαλακά και εντάξει, τώρα και να σου ξεφύγει λίγο παραπάνω. Δεν χαλάσει και ο κόσμος. Λοιπόν, είμαστε πολύ καλά, νομίζω. Χτισμένοι ωραία. Ωριακά να μας πάσει. Αλλά ευτυχώς από ό,τι φαίνεται πολλές και τρίχες. Νομίζω ότι είμαστε καλά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τη Mentor σε γένεια περίπου εβδομάδας, 6 μέρες κάπου εκεί είναι η φάση. Θυμάμαι περισσότερο, τι θυμάμαι, τέλος πάντων. Δεν την έχω ξανακάνει, θέλω να πω, με την Persona, να δούμε τι θα δούμε συγκριτικά με τη Mission. Μάλιστα, εντάξει. Εξαιρετικό. Όταν την είχα κάνει παλιότερα αυτή τη μηχανή, δεν μπορώ να πω ότι με είχε τρελάνει ιδιαίτερα, αλλά παίζει όλο και η λεπίδα που θα βάλεις. Πρώτη επαφή με τη Mission, λοιπόν. Να δούμε και εδώ. Τι θα δούμε, υλικό πέρασμα, κλασικά.
Για να δούμε τώρα τι θα δούμε. Δεν είναι ότι νομίζω ότι είναι κοντά σε... Εγώ θα περάσω ένα τώρα με ό,τι έχει μείνει με το residual από το σαπούνι και μετά θα κάνω την κόντρα. Λοιπόν, νομίζω εντάξει, ξεκάθαρα πιο βαθύ ξύρισμα κάνει η Mentor και μπορείτε να το δείτε και μόνοι σας. Τρίχες εδώ και τρίχες εδώ. Mission Mentor είναι πιο βαθύ, ξεκάθαρα είναι πιο βαθύ. Αλλά για καθημερινό όμως η Mentor είναι και για κάποιον χρήστη που δεν θέλει εντάσεις. Πινελάρα όμως. Πινελάρα. Είναι τα καλά συνθετικά. Είναι πιο καλά από το τσάμπι. Μια χαρά είναι. Και για δεύτερο χεράκι. Εδώ σπάσαμε λίγο την οθρό, αλλά Klein Mine. Ξεκινάω πάλι με τη Mentor. Μπορώ να πω ότι και οι δύο μηχανές με την περσόνα ταιριάξαν πάρα πολύ ωραία. Καλή λεπίδα. Απλά αυτή η μηχανή Mentor δεν έχει την άνεση των πιο ήπιων μηχανών. Πρέπει θεωρητικά να είσαι πιο προσεκτικός. Τώρα θα παραμείνω με την ίδια. Και για να το αποτελειώσουμε το δέρμα και να μην έχει που να πάει και να με βρίζει, θα κάνω και ένα και με την Mentor. Όχι ότι είχε να πάρει κάτι, πάρει τίποτα. Τίποτα δεν μπορεί να πάρει, γιατί δεν έχει και να πάρει και κάτι. Εδώ. Τώρα δεν μιλάω.
Μια χαρά. Πάμε για το λεσιόν. Είμαστε πίσω με το Unscented Aftershave της BBS, αγαπημένα μου aftershave γενικώς αυτής της εταιρείας. Έχουν τόση αλκοόλ όσο θέλω, χωρίς να με τσούξουνε. Και βγαίνει και πολύ ωραία και το προϊόν μέσα από το μπουκάλι. Βγαίνει πολύ πιο έντονα, έτσι, δεν βγαίνει σταγόνα, αλλά εμένα με ευχαριστεί πάρα πολύ το συγκεκριμένο aftershave, όχι το συγκεκριμένο, τα BBS γενικώς, αλλά αυτά είναι γούστα. Στην προηγούμενη φάση δεν είχα και το aftershave του Dark Side, γι' αυτό και βάζω ένα Unscented. Λοιπόν, στο σημερινό μας setup είχαμε BBS Unscented για aftershave και λοσιόν, σαπουνάκι Hugs Osiris βάση Dark Side, ένα πολύ ωραίο σκοτεινό άρωμα, μαύρη σοκολάτα, ρούμι, καραμέλα, καφές βγάζει μέσα, σανταλόξυλα, βγάζει ένα πολύ ωραίο άρωμα, σου βγαίνει και η λεβάντα στο lathering γενικώς. Πολύ ωραίο αρωματάκι, είναι... Δεν ξέρω για ποιο λόγο το σταματάει η εταιρεία, θα έχει τους λόγους προφανώς. Είναι ένα ωραίο άρωμα, δεν είναι στα top μου, αλλά είναι γλυκό άρωμα. Λεπίδες είχαμε περσόνα, να τις δείξουμε κιόλας εδώ στην πρώτη χρήση και θα πάρουν κι άλλες, 2-3 σίγουρα. Και ελπίζω η πολυπόθητη μάχη που μπορεί πολλοί από εσάς να θέλατε να δείτε, δεν ξέρω αν την έχει κάνει κάποιο παιδί από τα κανάλια που έχουν. Σίγουρα έχουν παρουσιαστεί μηχανές και οι δυο, αλλά είχαν αναφερθεί κάτι συγκριτικά. Γενικότερα, αν δεν κάνω λάθος, θεώρησα πως αξίζει να γίνει ένα συγκριτικό μεταξύ των δύο μηχανών, γιατί μιλάμε για ίδιο ποσό, στα 27 ευρώ. Zamac, Mentor Mission, πιο επιθετική, πιο γλυκιά, μεγαλύτερο βάθος, λιγότερο βάθος, αλλά με δεύτερο χέρι και κόντρες, το αποτέλεσμα το παίρνεις μια χαρά. Για ποιους απευθύνεται κυρίως για πιο έμπειρους χρήστες, για entry εισαγόμενα άτομα που τώρα ξεκινάνε. Καλό είναι να πάνε είτε σε μια D89, R89, είτε και εδώ πέρα δεν είναι απαγορευτική. Για μένα βέβαια είναι πιο επιθετική από μια D89, έχει μεγαλύτερη αίσθηση της λεπίδας, αλλά όχι να σε τίποτα, απλά την νιώθεις. Ωραία μηχανά για τα δυο. Αν κρατάγα κάποιο, τη Mission, γιατί μου είναι πιο ευχάριστη και δεν μου είναι τόσο απειλητική όσο αυτή εδώ πέρα, γιατί δεν ξέρω για κάποιο λόγο, ενώ είμαι των aggressive μηχανών, παίζει πολύ ρόλο και η γεωμετρία των μηχανών. Έχει πολύ μεγάλο κοινό η συγκεκριμένη μηχανή, πολλοί fans της μηχανής αυτής. Παρ' όλα αυτά, γι' αυτό υπάρχουν όλες οι επιλογές για να καλύψουν τους πάντες. Εννοείται πως δεν θα έχω αυτή η πρώτη, αλλά εκ των δύο θα διάλεγα αυτή να είναι, γιατί μου δίνει πολύ ωραίες κόντρες, ωραίο buffing, από θέμα αριθμών, όπως βλέπετε κι εσείς, δεν βλέπω κάτι περίεργο. Εδώ ήταν η μεριά της Mentor και από εδώ η μεριά της Mission. Αυτά, ελπίζω να σας κάλυψε το βιντεάκι. Εγώ το χάρηκα πάρα πολύ μετά από τόσο καιρό, να ξέρεις το εννοώ, και περιμένω τα σχόλιά σας. Θα τα πούμε στο επόμενο εξαιρετικό βίντεο. Να περνάτε καλά και να χαμογελάτε. Να είστε όλοι καλά, παιδιά, και για χαρά σε όλους.